Πάμε, έλα, ξεκινάμε παρουσίαση. Λοιπόν, αγαπητοί μας φίλοι, καλώς ήρθατε στα πειράματά μας. Για σήμερα έχουμε για εσάς Πάμε παρακάτω. τα εξής υλικά. Γάλα με βγάλ. Κάνουμε το εξής. Στο ταψί. Μια που το πήραμε τώρα. Ταψί IKEA, πρέπει οπωσδήποτε να είναι το πυρέξ σας να είναι IKEA για να πετύχει το πείραμα, να ξέρετε. Έτσι, μπράβο, χαίρομαι. Λοιπόν, ρίχνουμε. Ήθελες το γάλα σου εσύ να το πάρεις σπίτι, και όμως φίλε λυπάμαι. Μετά ρίχνουμε Χρωματάκι. χρώματα ζαχαροπλαστικής που έχουμε πάρει. Λοιπόν, μπλε, κόκκινο και κίτρινο. Νομίζω μας φτάνουν για να φτιάξουμε από όλα τα χρώματα. Δεν έχω ξανανοίξει τέτοιο, ελπίζω να μην πεταχτεί και να μην βάφει πάρα πολύ. Λοιπόν. Θες να ανοίξεις και εσύ? Ελπίζω να μην βάφει αυτή τη μαλακία τώρα. Και είμαι σταγονίτσες. Σταγονίτσες. Α, γι' αυτό έχει να το πιέζεις εδώ πέρα. Λοιπόν. Πήρες και στο χέρι μου λίγο. Τρέχει μπλέμα. Αυτό σημαίνει ότι είμαι καλός ζωήματος. Είσαι. Βοηθέ, ευχαριστώ, βοηθέ. Λοιπόν. Δεν έχουμε. Λοιπόν. Κόκκινο. Κόκκινο. Λίγο. Και μετά θα σας δείξουμε πώς είναι όταν το πετάς στον τοίχο. Δεν έχω ξαναπαίξει με τις βαφές, ενδιαφέρον έχουμε. Και πάμε στο πιο ενδιαφέρον χρώμα. Που ελπίζουμε θα δώσει λίγο έτσι ένα πιο ωραίο τόνο. Πιο εύθυμο. Έτσι. Κοίτα, κάνει πράσινο, Συνήθως. Όχι ρε φίλε. Ο βοηθός Βου δεν ενδιαφέρεται να δει. Και τώρα πάμε στο μαγικό υλικό. Και τώρα πάμε στο μαγικό υλικό. Ελπίζουμε ότι μας κάνει το συγκεκριμένο που έχουμε. Τι είναι? Είναι Fairy Extra Power. Έτσι, Fairy συμφέρει και κάνουμε το εξής. Και ελπίζουμε ότι πιάνει τώρα αυτό το πράγμα. Κάπου το είδαμε. Μία σταφόνα. Όχι ρε φίλε. Βοηθέ Βου, χάνεις, έτσι. Ναι. Αυτό το κάνει για πολλή ώρα, λέει, έτσι. Δεν σταματάει εύκολα. Κοίτα, το κάνει παντού. Γαματό. Τέλειο. Σαν διτρό είναι. Πώς σου ρίξατε? Τι Μία σταφόνα. Τόσο λίγο. Θέλω να ξαναρίξετε, να το δω την αρχή. Ρίξε αλλού. Μπα. Λοιπόν, και αυτό λέει Εδώ που συμβαίνει. είναι πολλά κόκκινα. Εδώ εκεί. Αυτό λέει συμβαίνει γιατί το φέρει διαλύει τα λίπη. Κοίτα. Και ουσιαστικά τι γίνεται, προσπαθεί να διαλύσει τα λίπη του γάλακτος, τα οποία όμως είναι συνδεμένα πάνω στο, δεν ξέρω, υπόλοιπο γάλα, μόριο, δεν ξέρω, και μαζί παίρνουν τα χρώματα, όπως τα διώχνουν. Είναι λίγο ψυχεδέλεια, έτσι. Αλλά έχει ενδιαφέροντα χρώματα. Το πάμε και λίγο στο φως. Όχι, ναι, το κούνησα κι εγώ. Το βοήθησε πιστά. Τα κάναμε λίγο ένα χρώμα όλα. Αυτά. Αυτά λοιπόν από εμάς. Σας αγαπάμε, φιλιά.